Ο κύριος Καποσίτης χρησιμοποιεί μια μέθοδο τα τελευταία 5 χρόνια, πραγματικά είναι πάρα πολύ ασφαλής και δίνει ένα πραγματικά φυσικό αποτέλεσμα, το οποίο γίνεται αντιληπτό και στην αφή, αλλά πραγματικά και όταν το βλέπει κάποιος και δεν φαίνεται ότι έχεις πειραχτεί και ότι έχεις κάνει το οτιδήποτε. Γίνεται λοιπόν η επέμβαση. Φαντάζομαι ότι για κάποιο διάστημα πρέπει να φοράτε ένα αθλητικό σουτιέν, αλλά και να αποφεύγετε να κάνετε τι και για πόσες μέρες. Εύη. Υπάρχει κάποιο ειδικό σουτιέν το οποίο το φοράμε περίπου 2 εβδομάδες. Ναι. Και από εκεί και έπειτα δεν υπάρχει λόγος να... Μπορείτε δηλαδή αμέσως να πάτε... Όχι. Πότε πήγατε στη δουλειά, θέλω να μου το πείτε. Ένατη μέρα πήγα εγώ. Ακριβώς, και δεν μιλάμε για οποιαδήποτε δουλειά. Μιλάμε για δουλειά αεροσυνοδού, μιλάμε για... Σηκώνει βαλίτσες... Ακριβώς. Φοβόμουν την αυξομοίωση της ατμόσφαιρας στον αέρα, φοβόμουν ότι θα πονάω στον αέρα, αφού μαζί μου είχα πάρει προληπτικά χάπια, να έχω στην τσάντα μου, έτσι ώστε λέω, σε περίπτωση που είμαι στο αεροπλάνο, τι θα κάνω. Φοβόμουν όλα αυτά που είχα ακούσει παλιά, καμία σχέση, δεν ισχύει τίποτα, όταν σας λέω τίποτα. Και το καλό είναι ότι δεν πονούσα. Πραγματικά δεν πονούσα όμως και σήκωσα πολύ γρήγορα τα χέρια μου. Εγώ δεν ξέρω αν έχει να κάνει με το σωματότυπο, δεν ξέρω αν έχει να κάνει με τη φυσική κατάσταση του κάθε ασθενή, αλλά εγώ όμως μπόρεσα και ήμουν μια χαρά. Το τελικό όμως αποτέλεσμα, αυτό περίπου, σε σένα βλέπω το τελικό αποτέλεσμα. Φαντάζομαι αυτό που βλέπω σε σένα δεν είναι το τελικό, αυτό δηλαδή που θα δούμε ίσως και μετά από κάποιους μήνες που θα δεις. Αυτό πότε περίπου φαίνεται μετά την επέμβαση, να το απαντήσεις εσύ αυτό. Περίπου θέλει 1 χρόνο, περίπου. Αλλά και πάλι όμως το κάθε οργανισμό λειτουργεί διαφορετικά. Μπορεί σε κάποια κοπέλα στους 6 μήνες να φανεί, μπορεί σε κάποια άλλη στους 8. Όσο περνάει ο καιρός όμως είναι καλύτερα. Θέλει λίγο υπομονή και όσο περνάει ο καιρός γίνεται πιο φυσικό. Ας μιλήσουμε τώρα, κορίτσια, για συναισθήματα. Θέλω να μου πείτε πώς νιώσετε όταν βγάλετε τα ρούχα, γιατί είμαι σίγουρη ότι το κάνατε αυτό, και πετύχατε στον καθρέφτη και είδατε όλο αυτό το αποτέλεσμα. Θέλω να μου πείτε πώς νιώσατε, Χρύσα. Εγώ την πρώτη φορά που βγάλαμε το σουτιέν ήμουν εδώ με το γιατρό και το είδαμε μαζί και συγκινήθηκα πάρα πολύ. Οι φίλοι σου, οι φίλες σου, ο φίλος σου, τι είπανε? Όλοι μου είπανε πολύ καλά λόγια, και όπως είπε και η φίλη μου Εύη, δεν έκανε 38 έτσι που να φαίνεται κάτι ψεύτικο και αυτά. Είναι πάρα πολύ φυσικό και όμορφο. Και κάποιες κοπέλες μπορούν να ζηλέψουν και αυτά, πάντως όσον αφορά τα αγόρια τους αρέσει σίγουρα πολύ. Εσύ, Εύη, έτρεξες αμέσως να πάρεις καινούργια ρούχα? Εγώ, να σας είμαι ειλικρινής, πήγαινα συνέχεια στον καθρέφτη. Και σίγουρα είχα στο μυαλό μου πότε θα πάω να αγοράσω καινούργια ισόρροχα. Και μαγιό, επειδή είναι καλοκαίρι. Και μαγιό. Είναι πολύ σημαντικό. Το μαγιό. Ναι, το μαγιό. Εσύ τώρα πώς πήρες την απόφαση να κάνεις 2 επεμβάσεις μαζί? Πολύ εύκολα. Πολύ εύκολα, γιατί θεώρησα ότι είναι πολύ καλύτερο. Γιατί με μία ανάρκωση θα κάνω 2 επεμβάσεις. Και κατά δεύτερον δεν είχα και άδεια από την εργασία μου. Δεν μπορούσα να πάρω από τη δουλειά πολλές ημέρες έτσι ώστε να κάνω μία επέμβαση τώρα και άλλη μία επέμβαση αργότερα. Δεν είχα άδεια. Δεν βοήθησε όμως ότι μετά μπορεί να πονάς περισσότερο, γιατί έχεις και το στήθος και τη μύτη? Σκέφτηκα ότι με μία ανάρκωση και με ένα πόνο μάλλον θα μου φύγουν και τα 2. Πρακτικό μυαλό. Ακριβώς. Και όντως το θεωρώ ότι έκανα πολύ σωστά. Πολύ σωστά, αλλά δεν το αποφάσισα μόνη μου, το αποφάσισα με τον γιατρό, έτσι, με τον γιατρό μας. Δηλαδή εκείνος μου είπε, εκείνος έκρινε. Ότι μπορεί να γίνουν και 2 Ακριβώς. Εγώ μπορεί να τους είπα και 4, δεν έχει να κάνει, εντάξει. Αποφασίσαμε από κοινού. Τώρα πόνεσε, γιατί και για την ειρηνοπλαστική έχω ακούσει διάφορες απόψεις. Οι απόψεις δίστανται. Άλλοι λένε ότι πονούν, άλλοι λένε όχι. Και δεν είναι ακριβώς πόνος, είναι ενόχληση. Όταν έχεις τα 2 ναρθικάκια στη μύτη σου, όταν δεν μπορείς να αναπνεύσεις καλά. Γιατί σκεφτείτε να έχεις τα 2 ναρθικές μέσα στη μύτη και να θες να αναπνεύσεις. Δεν είναι τόσο. Είναι ενοχλητικό, ακριβώς. Μόλις μου τα ναρθικάκια είναι μια χαρά. Βάζεις μετά κάτι διαλυφές που σου δίνει ο γιατρός και είναι μια χαρά. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αναπνέεις κανονικά, καθαρίζεις τη μύτη σου κανονικά με κάποιο ορό που σου δίνει. Ναι, ψηλοϊκό. Ακριβώς, και είναι μια χαρά. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Εσύ είχες πρόβλημα στην μητούλα σου και από αισθητικής άποψης και σε ενοχλούσε και στην αναπνοή? Καθόλου, όχι, στην αναπνοή δεν είχα κανένα πρόβλημα. Το θέμα. Ακριβώς. Η άκρη της μύτης ήταν αυτή που με ενοχλούσε πολύ.
Ήταν λίγο η άκρη, ήταν πιο μεγάλη σε σχέση με την υπόλοιπη μύτη και αυτό ήταν που διορθώσαμε. Όπως και μια μικρή ελαφριά καμπουρίτσα που είχε πάνω. Χωρίς, σημαντικό κιόλας θέλω να τονίσω, χωρίς να σπάσουμε κόκαλα, χωρίς να πειράξουμε κάτι από τη μύτη, κάτι πιο ειδικό τέλος πάντων, κάτι πιο πολύπλοκο. Οπότε φαντάζομαι ότι μετά τις επεμβάσεις και όταν βγήκαν ο νάρκας και οι επίδεσμοι, η χαρά η δική σου ήταν μεγαλύτερη από τις χρήσεις που χαιρόταν μόνο για το στήθος, γιατί είχες δύο πράγματα. Σίγουρα, δεν κοίταζα μόνο στήθος, κοίταζα και πρόσωπο, θέλω να βάφομαι διαφορετικά, θέλω να πιάνω τα μαλλιά μου αλλιώς. Κοιτάζομαι συνέχεια γιατί δεν μπορώ να συνηθίσω κι εγώ τον εαυτό μου. Πάντως ειλικρινά σου μιλάω, η μύτη σου δίνει τόσο καταπληκτικά με το πρόσωπό σου που δεν φαίνεται να έχεις κάνει το παραμικρό. Ακριβώς, και σκεφτείτε ότι είμαι πολύ φρέσκη, έτσι. Δηλαδή έχει γίνει εδώ και 1 μήνα. Δεν είναι δηλαδή να έχει περάσει πολύ καιρό. Κορίτσια. Ούτε σημάδι κάτι. Κανένα σημάδι, τίποτα. Ακριβώς. Κορίτσια, θέλω να μου πείτε τι έχετε να προτείνετε σε όλα αυτά τα κορίτσια που έχουν έτσι μια μικροατέλεια, εγώ θα το πω, για να μην τις κακοκρατήσω, και που θέλουν κάτι να αλλάξουν για να σταθούν καλύτερα και που είναι αναποφάσιστες. Χρύσα. Θα έλεγα να μην φοβούνται τίποτα και όποια απόφαση και να πάρουν να είναι δικιά τους η απόφαση. Δηλαδή να μην τους πιέσει κάποιος άλλος, το αγόρι, άμα τους κάνει να νιώθει άβολα ή κάποια φίλη. Να το κάνουν μόνο για τη δικιά τους, γιατί είναι δικιά τους η ζωή, δικιά τους η χαρά. Μετά θα έχουν αυτοπεποίθηση, θα πηγαίνει καλύτερα και η ζωή τους, δεν θα φοβούνται ακόμα και σε μια σχέση ή σε μια δουλειά το να πάνε. Δηλαδή πολλές φορές ένιωθα ότι δεν είχα αυτοπεποίθηση στη σχέση μου ή ακόμα και σε μια δουλειά που θα πάω και αυτά. Θα μου πείτε με το στήθος. Κι όμως όταν μια γυναίκα νιώθει καλά με το σώμα της και πόσο μάλλον το στήθος που είναι πολύ σημαντικό τμήμα για τη γυναίκα, νιώθει πιο ωραία με τον εαυτό της, νιώθει αυτοπεποίθηση και πατάει λίγο καλύτερα στα πόδια της. Εύη, έχουν όλες οι γυναίκες δικαίωμα στην ομορφιά? Σίγουρα, και εάν σκέφτονται να κάνουν κάποια αλλαγή, να το κάνουν, γιατί πραγματικά θα νιώσουν πάρα πολύ καλά. Εγώ νιώθω ότι άργησα. Αυτά τα πράγματα δεν ήθελα από μικρό παιδί, αλλά από μικρό παιδί. Όταν μπήκα στην εφηβεία, τέλος πάντων, θα ήθελα να μπορούσα να τα άλλαζα και θα ήθελα τότε να μπορούσα να τα είχα κάνει. Αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Σίγουρα, ποτέ δεν είναι αργά, γιατί όχι. Αλλά... Μπορούμε λοιπόν να κλείσουμε με αυτό το μήνυμα, ότι πραγματικά ποτέ δεν είναι αργά να βελτιώσουμε πράγματα πάνω μας, να κάνουμε πράγματα που μας κάνουν να αισθανόμαστε καλύτερα, πιο όμορφες, να έχουμε πιο μεγάλη αυτοπεποίθηση, να νιώθουμε καλά με το σώμα μας, να φοράμε τα ρούχα που θέλουμε, τα μαγιό που θέλουμε, έτσι. Και να είμαστε γενικά καλύτεροι στο κοινωνικό σύνολο, είμαστε πιο κοινωνικοί, πιο αγαπητοί και να το εμπνέουμε και αυτό, να το δίνουμε και στους άλλους. Και να μην φοβόμαστε να ρισκάρουμε όταν είναι για κάτι καλύτερο. Αυτό. Εύη, Χρύσα, Εύη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα κοντά μας. Καλές πτήσεις έχουμε, κορίτσια, και πολλές κατακτήσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά κι εσείς.